γεμάτη με ποδόσφαιρο, πολύ ξεχωριστή, πρωτίστως για τα ίδια τα παιδιά. Από νωρίς το πρωί μέχρι αργά το απόγευμα, οι μικροί ποδοσφαιριστές, οι γονείς και αρκετοί ποδοσφαιρόφιλοι βρέθηκαν στις εγκαταστάσεις του Central Park, στο English School και στα γήπεδα του Δήμου Στροβόλου και έζησαν ποδοσφαιρικές στιγμές γεμάτες χαμόγελο και πολλά γκολ. Είμαι πολύ χαρούμενος και πολύ ενθουσιασμένος. Ανυπομονώ να ξεκινήσουμε. Νιώθω μια όμορφη εμπειρία που είμαι εδώ και προσπαθούμε να το πιάσουμε. Παίρνω πάρα πολλά ωραία. Θέλω να φτάσουμε ενώ στο τέλος. Ήρθαμε να διασκεδάσουμε να παίξουμε ωραία. Να έχω την ευκαιρία να απολαύσω το παιχνίδι και να κάνω τα πράγματα που έμαθα. Είμαι χαρούμενος να έρθω να διασκεδάσω, να παίξουμε με τους αντίπαλους μου. Μας έμεινε ως ένα παιχνίδι και ελπίζουμε να πάμε ως ένα τελικό για να πάρουμε το τρόπαιο. Οι γονείς ακολουθούν και συμμετέχουν ενισχυτικά στις προσπάθειες των μικρών πρωταγωνιστών του ποδοσφαίρου. Ήταν μια ευκαιρία για όλους να περάσουν μια διαφορετική ημέρα στην διοργάνωση του Αντένα. Να παίξουν, να δείξουν το τι βγάλει το άθλημα των ποδόσφαιρων, το ήθος τους. Ευχάριστα φίλε μου, πολύ ωραία. Διασκεδάζουμε, δυναμώνουν τα παιδάκια με τα τουρνουά. Απέραντη χαρά να διασκεδάσουν τα μωρά, να πάρουν το χρόνο της συμμετοχής τους. Θα είναι ένα ωραίο διήμερο Σαββατοκυριακό. Άνθρωποι του ποδοσφαίρου, γονείς και προπονητές έδωσαν το παρόν τους στην δεύτερη ημέρα του τουρνουά. Μου αρέσει αυτό που είχα εγώ, προσπαθώ να δώσω και κάτι και περισσότερο. Και παιδιά μου πέρασαν από την Ακαδημία μου. Γνώμη δική μου είναι, αν πραγματικά έχεις υπομονή και αγαπάς τούτο, δεν έχει πιο όμορφο πράγμα. Τα τουρνά και οτιδήποτε άλλο έχει μεγάλη σχέση με τον αθλητισμό και όπως είναι τώρα το ποδόσφαιρο, νομίζω ότι πρέπει να αφήνουν τα παιδιά να το απολαμβάνουν όσο περισσότερο μπορούν οι ίδιοι και όχι εμείς. Η ασφάλεια των παιδιών και όλων όσοι συμμετέχουν στο τουρνουά αποτελεί μέγιστη προτεραιότητα για τους διοργανωτές. Βλέπω ότι στα μωρά μια χαρά στο να αγωνίζονται, η οποία είναι το πιο σημαντικό και στις μεγάλες ηλικίες, αλλά ειδικά σε αυτές τις μικρές ηλικίες. Μαζεύουμε τις εμπειρίες για να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε τους κατάλληλους χαρακτήρες, ούτως ώστε να έχουμε περισσότερες πιθανότητες για να προχωρήσουν τα παιδιά στο επόμενο βήμα. Η διοργάνωση θα κορυφωθεί αύριο με την διεξαγωγή των τελικών στο Central Park. Εκεί, στο σελίδα μας antennalive.com, με την συνεισφορά του Συνεργείου Εξωτερικών Μεταδόσεων του Αντένα, θα μεταδώσει ζωντανά τους τελικούς όλων των κατηγοριών. Η τηλεόραση του Αντένα αύριο, λίγο μετά τις 3 το μεσημέρι, θα μεταδώσει τον τελικό της μεγαλύτερης ηλικιακά κατηγορίας. Συνδιοργανωτής του Αντένα είναι η Εθνική Αρχή Στοιχημάτων. Μάλιστα, το τουρνουά πραγματοποιείται στο πλαίσιο της 5ης εβδομάδας ασφαλούς παιχνιδιού. Χορηγή και φέτος είναι η Τράπεζα Κύπρου και η Αρχή Ηλεκτρισμού Κύπρου. Το τουρνουά τελεί υπό την αιγίδα της ΚΟΠ.